Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούρια εγγραφή, με κάθε σχόλιο, με κάθε like στο κανάλι μου. Συνεχίζετε λοιπόν να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο, γιατί είναι πολύ βοηθητικό και ανεβάζει τις προβολές του καναλιού και μεγαλώνει και την υπέροχη παρέα μας. Δεν θέλουμε να είμαστε μια τεράστια υπέροχη παρέα? Φυσικά και θέλουμε. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο, και βεβαίως να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου να μην επαληθευτεί κανένα αρνητικό σενάριο για τη Σαντορίνη μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να είσαι υποχρεωμένος να ξεριζωθείς από τον τόπο σου και να καταστραφεί η περιουσία σου, η ζωή σου, τα πάντα όλα. Οπότε θέλω όλοι μας να κάνουμε μία θετική σκέψη, μια προσευχή, να μην γίνει καταστροφή, να εκτονωθεί το φαινόμενο και να λήξει εκεί. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, όσο και αν μπορεί να σας ταιριάζει ένα άνοιγμα και είναι κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, μου το γράφετε και σας υπέρ ευχαριστώ. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να σας εγγυηθώ για το αποτέλεσμα που θα δούμε στο κάθε άνοιγμα, γιατί δεν είναι προσωπικό σας άνοιγμα, τόσο απλά. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας, και πάμε να δούμε και άλλες αγάπες σήμερα. Πολλές αγάπες. Το πρωί δεν τα πήγαμε και πάρα πολύ καλά με το πώς νιώθει εσένα σήμερα. Περίεργες ενέργειες, εύχομαι να έχει φύγει αυτή η ενέργεια. Και τώρα να δούμε πολύ ωραία ανοίγματα. Και όμως σε αγαπάει ακόμα. Ποιος, ποια? Μάλιστα, για να επιλέξετε εδώ φιωγκάκι, ροζ, χρυσαφί, λευκό. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε ποιος είναι αυτός που ή αυτή, για τους κυρίους της παρέας, που σ' αγαπάει ακόμα. Για να δούμε εσείς εδώ, ακόλουθος μπαστούνι, εδώ γεμάτη πάθος είστε, έτσι, δεν σας κρατάει κανένας. Θέλετε, μέσα σας βράζει το αίμα σας για καινούρια ξεκινήματα. Προφανώς βέβαια, για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, αυτά τα καινούρια ξεκινήματα αναφέρονται σε κάποιον άνθρωπο που ίσως δεν είστε μαζί πλέον. Επίσης βέβαια, επειδή έχουμε ξεκινήματα, μπορεί να αναφέρεται σε μια καινούρια γνωριμία που έχετε στη ζωή σας. Οπότε θα πάμε να το δούμε το θέμα μας αναλυτικά, αναλυτικότατα. Κρατώ εδώ τη δική σας καρτούλα, την κάρτα βάσης, και ορίστε να κάνουμε πολύ χώρο και να δούμε τι θα δούμε παρακάτω.
Ωραία, έτοιμοι για να ξεκινήσουμε. Η πρώτη καρτούλα που θα ανοίξω εδώ θα μας δείξει την τρέχουσα ενέργεια, πώς είναι η κατάσταση, δηλαδή η γενική ατμόσφαιρα, τι υπάρχει γύρω σας στον τομέα των σχέσεων. Για να δούμε, 9 πεντάκτηνο. Εδώ λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι με το 9 πεντάκτηνο, το οποίο κατά τα λοιπά είναι μια υπέροχη κάρτα, έτσι. Να τα λέμε και αυτά, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος και αυτάρκης, που είναι δηλαδή ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος στη ζωή του. Έχει πετύχει αυτά που θέλει σε ένα μεγάλο βαθμό και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να νιώθει μέσα στο χώρο του ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, όλα αυτά τα ορίστε. Συμφωνεί μαζί μου και εδώ ο πράσινος φθορίτης που έπεσε, ζωηρούλης. Σαν να έπεσε, πολύ ζωηρούλης δηλαδή. Εντάξει, το στρίμωξα τώρα. Λοιπόν, όλα όσα χρειάζονται σε έναν άνθρωπο για να νιώθει ασφάλεια. Και αυτό φυσικά δείχνει έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο. Επειδή όμως είναι εννιάρη και εμπεριέχει τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, γι' αυτό το λόγο έχει συνδεθεί και με τον κατ' επιλογή Εργένη-Εργένισσα, που πιστεύω βέβαια ότι για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα δεν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία. Άρα θα πάμε σε κάτι πιο καθημερινό, όπως το νιώθω μοναξιά. Άρα αυτές είναι οι ενέργειες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη ζωή σας. Είστε μόνες ή μόνοι και πάμε να δούμε παρακάτω. Παιδιά, τι απίστευτο. Ερημίτης, έτσι, μόλις τον μελέτησα, ήρθε ο ερημίτης. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ. Εδώ έχουμε αστρολογική αντιστοιχία με το ζώδιο της Παρθένου. Και θεωρώ ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σας αγαπάει, νιώθει μόνος ή μόνη, όπως και εσείς. Όμως, ίσως μεταξύ σας να υπάρχουν κάποιες έντονες διαφορές και γι' αυτό το λόγο να μην έχει τολμήσει ακόμα να σας το εκφράσει. Ένας άνθρωπος έτσι, μπορώ να το πω, πολύ φιλοσοφημένος ή φιλοσοφημένη, έτσι, ψαγμένος όπως το λέμε. Τα ψάχνει τα πράγματα. Μπορώ να σας πω τα ψηρίζει κιόλας, έτσι. Όμως σε ένα επίπεδο το οποίο θέλει να οδηγήσει τον εαυτό του ή τον εαυτό της στη σοφία. Και ο δρόμος της σοφίας βέβαια είναι μοναχικός και είναι και δύσκολος. Παρόλα αυτά, έτσι, γι' αυτό σας λέω ότι μήπως υπάρχουν ανάμεσά σας πολύ έντονες διαφορές και κάπου εκεί υπάρχει το φρένο, ας πούμε. Θα δούμε βέβαια παρακάτω. Για να δούμε. 10 πεντάκτηνα. Τι λες τώρα, ο τρόπος με τον οποίο σας αγαπάει. Παιδιά, τι καταπληκτικό. Τι καταπληκτικό είναι αυτό. 10 πεντάκτηνα, το ξαναδείχνω. Είναι και τόσο όμορφη η απεικόνιση της κάρτας αυτής στη συγκεκριμένη ταρό. Πάρα πολύ όμορφη. Το 10 πεντάκτηνα, το οποίο είναι μια κάρτα που ονομάζεται ο άρχοντας του πλούτου και δηλώνει πάρα πολύ καλά οικονομικά, περιουσιακά, επιχειρήσεις, κληρονομιές, χρήματα, ό,τι θέλετε, ακίνητα, τα πάντα. Όμως είναι επίσης η κάρτα η οποία συνδέεται με την παραδοσιακή οικογένεια. Οπότε θα αφήσουμε ανοιχτό ένα παραθυράκι, δηλαδή ένα παραθυράκι, τι παραθυράκι, ότι μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος από την οικογένειά σας. Συγγενή σας εννοώ, έτσι.
Αν είστε σε γάμο, είναι ο σύντροφος ή η σύντροφό σας. Δεν το συζητώ καθόλου. Αν όμως, έτσι, δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο, να ξέρετε ότι είναι ένας άνθρωπος που σας βλέπει πάρα πολύ σοβαρά. Γιατί όπως σας είπα, τα πεντάκτηνα συνδέονται με το συντηρητισμό έτσι κι αλλιώς, αλλά η συγκεκριμένη κάρτα με την παραδοσιακή οικογένεια. Οπότε σας βλέπει πάρα πολύ σοβαρά. Μάλιστα, για να δούμε συναισθήματα. Σελήνη. Μια μας το φτιάχνει, μια μας το χαλάει ρε παιδιά. Τι γίνεται? Φοβάται, κάτι φοβάται αυτός ο άνθρωπος. Κάτι φοβάται. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Για να δούμε παρακάτω τι γίνεται και θα επανέλθω βέβαια. Εμπόδια και προκλήσεις. Μάλιστα, βασιλιάς Σπαθί. Υπάρχει ανάμεσά σας έτσι κάποιος άνθρωπος ο οποίος μπορεί να έχει τα χαρακτηριστικά αυτού του βασιλιά Σπαθί και να αποτελεί εμπόδιο ανάμεσά σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου ή επίσης βέβαια γιατί οι φιγούρες δηλώνουν πρόσωπο ή κατάσταση, μπορεί να αναφέρεται σε μια πολύ δύσκολη απόφαση που έχει αυτός ο άνθρωπος να πάρει. Για να δούμε εδώ, συμβουλή ή τι μπορείτε να κάνετε προκειμένου να διαχειριστείτε καλύτερα την κατάσταση. Και έχουμε το 4 κούπα. Το 4 κούπα είναι μια κάρτα που δεν είναι καθόλου θετική αναφορικά με τις σχέσεις. Γιατί δείχνει σχέσεις οι οποίες έχουν φτάσει έτσι σε ένα τέλμα, κάπως είναι η κατάσταση, πλέον δεν υπάρχει το πάθος, η ένταση κλπ. Και σας λέει ότι χρειάζεστε μεγαλύτερη συναισθηματική ασφάλεια. Τώρα βέβαια υπάρχει πιθανότητα, όπως σας είπα, να είναι ένας άνθρωπος από το περιβάλλον σας, τον οποίο τον γνωρίζετε, αλλά καταλαβαίνει ότι δεν θα βρει ανταπόκριση και πιθανότατα γι' αυτό και να φοβάται και να θεωρεί ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση αυτή να σας φανερώσει την αγάπη του ή την αγάπη της. Γιατί το 4 κούπα πολλές φορές μπορεί να δηλώνει απάθεια. Έτσι, είμαι αδιάφορη, είμαι αδιάφορος απέναντι στο συναίσθημα ενός ανθρώπου. Αυτό που σας συμβουλεύει η κάρτα είναι το εξής. Αφενός βεβαίως να αναζητάτε σχέσεις, συντρόφους που είναι συναισθηματικά διαθέσιμοι προς εσάς, που σημαίνει ότι θα σας καλύπτουν συναισθηματικά. Ένα, και δεύτερον, προσέξτε μήπως περιμένετε κάτι άλλο στη ζωή σας, έναν άσχετο άνθρωπο, έτσι, και αυτό σας οδηγεί στο να χάνετε ευκαιρίες και ανθρώπους που έχουν ένα πραγματικό ενδιαφέρον προς εσάς. Για να δούμε και την κατάληξη. Μάλιστα, 8 σπαθί. Δυστυχώς δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Τουλάχιστον προς το παρόν. Γιατί είναι η κάρτα αποτελέσματος και είναι το 8 σπαθί. Το 8 σπαθί δηλώνει τον εγκλωβισμό μας μέσα σε μια κατάσταση από την οποία θεωρούμε ότι είναι αδύνατο να ξεφύγουμε. Οπότε λοιπόν εδώ τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα, όχι γιατί δεν μπορείτε να ξεφύγετε, μπορείτε, η κάρτα είναι οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Όμως δεν το πιστεύετε εσείς. Και όσο δεν το πιστεύετε, φυσικά δεν μπορεί να υπάρξει και θετική εξέλιξη. Δεν μπορείτε να οργανώσετε και το πλάνο σας, να ξεφύγετε. Είτε αυτό είναι συναισθηματικό, είτε είναι κυριολεκτικό από μια κατάσταση. Γιατί και όταν αγαπάω κάποιον και τον περιμένω, που δεν είμαστε μαζί και δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, αλλά εγώ κάθομαι και τον περιμένω, είναι πολύ λογικό ότι είμαι εκεί, είμαι σε αυτό τον εγκλωβισμό. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι στη ζωή σας σαν σχέση. Υπάρχει όμως ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι και πολύ σοβαρός άνθρωπος, είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν έχει καμία σημασία, που πραγματικά έχει ένα
ενδιαφέρον προς εσάς, με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, με το 10 πεντάκτηνο. Δεν ενδιαφέρεται για κάτι εφήμερο, για κάτι επιπόλαιο. Ενδιαφέρεται για κάτι σοβαρό μαζί σας. Όμως φοβάται πολύ. Γιατί προφανώς είναι στο περιβάλλον σας, μπορεί και πιο έξω, δεν έχει σημασία, αλλά πάντως κάτι γνωρίζει, κάτι μπορεί να παίρνει και σήματα, δηλαδή όταν είμαστε ας πούμε μια παρέα 10 ατόμων, έτσι, και είμαστε έξω και περνάμε όμορφα, όταν κάποιος ας πούμε μας τραβήξει το βλέμμα μας και κοιτάξουμε κι εμείς προς την πλευρά του ή την πλευρά της, τα μάτια λένε πολλά. Και αν κάποιος είναι απαθής, το καταλαβαίνει ο άλλος. Οπότε λοιπόν θεωρώ ότι φοβάται πάρα πολύ να σας αποκαλύψει, το θεωρεί μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση αυτό, το να σας αποκαλύψει τα συναισθήματά του. Έτσι κι αλλιώς ο βασιλιάς σπαθί δεν τα δείχνει τα συναισθήματά του, τα κρατάει μέσα του, πόσο δε μάλλον εδώ που είναι και η δική σας αντίδραση είναι απαθής, δεν σας ενδιαφέρει αυτός ο άνθρωπος καθόλου και θέλετε, τουλάχιστον προς το παρόν, να μείνετε σε μία κατάσταση που είναι εγκλωβιστική για εσάς. Εννοείται ότι εσείς αποφασίζετε για τη ζωή σας. Εγώ θα σας έλεγα να δώσετε μια ευκαιρία, αλλά οκ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός ή αυτή που σε αγαπάει ακόμα. Για να δούμε, για να δούμε. Μάλιστα, δική σας κάρτα εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, Πύργος. Ο Πύργος, μια και κάνουμε ερωτικό άνοιγμα, αναφέρεται σε χωρισμό βέβαια, έτσι. Ίσως ακόμα, για να είναι τόσο πολύ έντονο εδώ αυτό σε εσάς ως κάρτα βάσης, να μην το έχετε αποδεχτεί, να μην τον έχετε αποδεχτεί αυτό το χωρισμό με τίποτα. Και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί θέλετε να δείτε, παρόλο το χωρισμό, αν υπάρχει συναίσθημα από την άλλη πλευρά. Πάμε να το δούμε παρεούλα. Πρώτη κάρτα εδώ έχουμε τον ακόλουθο κούπα. Ο ακόλουθος κούπα λοιπόν πού αναφέρεται? Αναφέρεται στην τρέχουσα ενέργεια. Ποια ενέργεια υπάρχει γύρω σας αυτή τη στιγμή? Υπάρχει αγάπη, υπάρχει παιδιά εδώ, γιατί έχουμε τον ακόλουθο κούπα. Βεβαίως μπορεί να είναι η δική σας η αγάπη, έτσι. Θα το δούμε στην εξέλιξή του. Για να δούμε. Υπάρχει. Δεν είναι ρε παιδιά η δική σας αγάπη. Είναι του αλουνού. Λοιπόν, εδώ υπό τη σκούπα τον βλέπετε. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Και βεβαίως μπορεί να είναι ο άνθρωπος με τον οποίο έχετε χωρίσει, έτσι. Δεν έχει σημασία άντρας, γυναίκα, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Οι φιγούρες στην Ταρό δεν έχουν φύλο, είναι βοηθητικές προς εμάς. Και παιδιά πολύ ερωτευμένος ή ερωτευμένη είναι μαζί σας. Το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά, παιδιά μου. Μπράβο σας! Για να δούμε με ποιον τρόπο σας αγαπάει. Μάλιστα, εγκράτεια. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη και μας δηλώνει ότι σας αγαπάει με έναν τρόπο
που είναι πολύ ήπιος. Βέβαια αυτό συντάσσεται με τις ενέργειες του υπότη κούπα, γιατί οι κούπες είναι παθητικές κάρτες, δηλαδή δεν έχουν το πάθος που έχει φωτιά, εντάξει. Το θέμα είναι το εξής εδώ, ότι έχουμε κατεβασμένες ενέργειες, είναι η κάρτα η οποία θέλει ισορροπίες, αρμονία, δεν θέλει να τραβάμε τα άκρα στις ανθρώπινες σχέσεις και φυσικά προειδοποιεί πολλές φορές ότι μπορεί να συμβιβαστούμε, να κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις. Κάτι που έτσι κι αλλιώς συμβαίνει, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούσαμε να επιβιώσουμε με τους άλλους ανθρώπους. Έχει λοιπόν αυτές τις ενέργειες της υπομονής επίσης, γιατί είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την υπομονή και μας δίνει και ένα στίγμα εδώ, αν θέλετε, ότι ίσως υπάρχει κάποιο σοβαρό εμπόδιο ανάμεσά σας. Θα το δούμε στην εξέλιξη. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Συναισθήματα και έχουμε τον τρελό. Ο τρελός βεβαίως δεν δηλώνει συναίσθημα. Δεν έχει συναισθήματα ο τρελός. Γιατί ούτε φοβάται τίποτα, παρόλα αυτά, δεν φοβάται τίποτα και δεν ελπίζει τίποτα. Αλλά και έχει και άγνοια κινδύνου. Παρόλα αυτά ακολουθεί το δρόμο που του δείχνει η καρδιά του. Άρα λοιπόν η καρδιά δεν μπορεί να μην έχει συναίσθημα, έτσι δεν είναι? Οπότε θέλει πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Alright, καλό. Λοιπόν, η επόμενη κάρτα, εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας. 4 κούπα. Μήπως τελικά είναι κάποιος άλλος άνθρωπος εδώ και κάνει πάρα πολύ υπομονή και περιμένει πότε εσείς θα είστε διαθέσιμες ή διαθέσιμοι. Το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό, παιδιά, αυτό το σενάριο. Γιατί το 4 κούπα τι δηλώνει? Δηλώνει την απάθεια, δηλώνει την αδιαφορία. Και αυτό είναι ένα εμπόδιο ανάμεσά σας. Άρα υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας αγαπάει, θέλει να είστε μαζί, αλλά κάπου σκοντάφτει αυτό, κάπου βρίσκει. Για να δούμε τη συμβουλή σας. Μάλιστα, άλλος υπότης εδώ, υπότης πεντάκτηνο. Τους πήρατε όλους τους υπότες. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Παρθένου. Και η συμβουλή είναι αργά και σταθερά βήματα. Δηλαδή, καλά, ας δούμε και την τελική κάρτα. 3 κούπα. Μάλιστα. Θεωρώ ότι ούτε εδώ θα έχουμε έτσι θετικό αποτέλεσμα. Φυσικά δεν θα δώσω μόνο μία κατεύθυνση, θα δώσω 2 κατευθύνσεις, γιατί το 3 κούπα μπορεί να έχει εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες, δηλαδή τα καλύτερα, αλλά και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Ότι κάποιος από τους δυο σας, ας πούμε, είναι σε γάμο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ναι, δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά, θα δώσω 2 κατευθύνσεις. Και είμαι σίγουρη ότι ό,τι ταιριάζει στον καθέναν σας, το ξέρετε μέσα σας και εγώ απλά σας το επιβεβαιώνω. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος τον οποίον τον γνωρίζετε, αλλά είστε με έναν τρόπο κάπως αδιάφοροι απέναντι στο συναίσθημα ή οτιδήποτε άλλο, και αυτό φυσικά είναι ένα μεγάλο εμπόδιο ανάμεσά σας. Η συμβουλή εδώ είναι να προχωρήσετε, έτσι, να μπείτε σε αυτή τη σχέση, να της δώσετε μια ευκαιρία με αργά βήματα, βήμα το βήμα, γιατί αυτός ο υπότης δεν βιάζεται ποτέ, έχει υπομονή και επιμονή, έχει σταθερότητα, έτσι, είναι ο πιο αξιόπιστος υπότης που έχουμε στην Ταρό. Και το 3 κούπα, στο θετικό σενάριο που δεν υπάρχει γάμος, μπορεί να δηλώνει ότι θα έχετε μία εξαιρετική εξέλιξη ανάμεσά σας.
θα δεθείτε πάρα πολύ και η ύπαρξη του τρίτου προσώπου θα είναι ένα παιδάκι που θα έρθει να προσθεθεί στην ευτυχία σας, το οποίο είναι καταπληκτικό. Η άλλη ερμηνεία, η άλλη κατεύθυνση είναι, όπως σας είπα, ότι τα εμπόδια όλα αυτά υπάρχουν ανάμεσά σας και υπάρχει κάποιος από τους δυο σας είναι σε γάμο, άρα σκοντάφτει εκεί η κατάσταση, ναι, υπάρχει συναίσθημα, γύρω σας υπάρχει ενέργεια έτσι αγάπης και υπομονής, αλλά και του καινούριου ξεκινήματος. Όλες αυτές οι ενέργειες υπάρχουν και είναι και αρκετά σε αρκετά υψηλό βαθμό. Όμως μετά πέφτουν οι ενέργειες και παραμένετε σε αυτήν την δεδομένη κατάσταση. Γιατί προφανώς γνωρίζετε, έτσι, αν εσείς είστε παντρεμένοι ή η άλλη πλευρά είναι παντρεμένη, οπότε ξέρετε τι γίνεται, οκ, και όμως σ' αγαπάει ακόμα. Αυτό το θεωρώ δεδομένο, παιδιά, εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε, ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει ακόμα ή ποια για τους κυρίους της παρέας μας. Δύο πεντάκτηνα, δική σας κάρτα βάσης. Το δύο πεντάκτηνο είναι η κάρτα η οποία προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες μετά από μία αλλαγή που μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή σας, ίσως ένας χωρισμός, κάτι πάντως, μια αλλαγή η οποία πραγματικά έτσι σας έχει φέρει αναστάτωση και προσπαθείτε να ισορροπήσετε. Θα τα καταφέρετε μια χαρά, γιατί έχουμε πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα είναι θετικά προσκύμενα προς τη ζωή, θέλουν να τη χαίρονται, να την απολαμβάνουν κλπ. Και φυσικά σας δίνει έτσι και την ενέργεια του να περάσετε και όμορφα, να βγείτε έξω, να δείτε φίλους, να κάνετε παρέες και με αυτόν τον τρόπο να παίρνετε δύναμη, να γεμίσετε τις μπαταρίες σας, όπως λέμε, ούτως ώστε να μπορείτε να τα βγάζετε πέρα πιο εύκολα με κάθε πρόκληση που μπορεί να εμφανίσετε στη ζωή σας. Για να δούμε τώρα ποιος είναι αυτός ή ποια είναι αυτή που σ' αγαπάει ακόμα. Πρώτη καρτούλα. Μάγος. Ποια ενέργεια υπάρχει, Τι ενέργεια υπάρχει στη ζωή σας αυτή τη στιγμή. Επειδή κάνουμε ερωτικό άνοιγμα, θα σας πω ότι δεν με ενθουσιάζει καθόλου αυτή η κάρτα. Δεν ξέρω αν είστε σε σχέση ή ήσασταν σε σχέση με έναν άνθρωπο πολύ χειριστικό και νάρκισσο πιθανότατα, ή με έναν άνθρωπο ανίκανο να διαχειριστεί οποιαδήποτε δυσκολία παρουσιάζεται στη ζωή του. Θα το δούμε στην εξέλιξη, πάντως δεν μ' αρέσει αυτό ως ενέργεια καθόλου. Για να δούμε, υπάρχει κάποιος που σ' αγαπάει. 6 πεντάκτηνα, μάλιστα. Υπάρχει κάποιος που σ' αγαπάει, αλλά δεν σε αγαπάει έτσι όπως σου αξίζει. Γιατί εδώ έχουμε την κάρτα που εκπροσωπεί
τις μη ισορροπημένες σχέσεις. Τις σχέσεις που ο ένας δίνει και ο άλλος παίρνει. Άρα λοιπόν δεν έχουμε ισορροπία και φυσικά αυτές οι σχέσεις δεν μπορούν να έχουν διάρκεια μες στον χρόνο. Δηλαδή ακόμα κι αν εσείς δίνετε τα πάντα, τη ψυχή σας ολόκληρη, να δίνετε προκειμένου να είναι ευχαριστημένη η άλλη πλευρά, προκειμένου να κερδίσετε την αγάπη του ή την αγάπη της, το μόνο που πετυχαίνετε είναι να σας θεωρούν δεδομένους και κάποια στιγμή βαριούνται και φεύγουν κιόλας. Είναι άπειρα τα παραδείγματα και γι' αυτό το λόγο είναι κάτι που φωνάζουν και οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι ότι βάζετε όρια στις σχέσεις και ότι πρέπει και εσείς να λαμβάνετε. Φυσικά εννοείται ότι ο καθένας κάνει ό,τι θέλει έτσι στη ζωή του. Λοιπόν, 10 σπαθί. Ο τρόπος που σας αγαπάει. Παιδιά, εδώ έχω την αίσθηση ότι κάνω προσωπικό, εντελώς προσωπικό σε κάποιον από εσάς. Εντελώς όμως. Ο τρόπος που σας αγαπάει είναι ο χειρότερος που θα μπορούσε ποτέ να σας αγαπήσει. Είναι επίπονος, 10 σπαθιά. Στην κλασική ταρό απεικονίζεται με έναν άντρα πεσμένο μπρούμητα που έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Δηλαδή, τι να πω εδώ, σηκώνω τα χέρια ψηλά. Για να δούμε. Συναισθήματα. Τι συναισθήματα θα μου πείτε να έχει. 3 μπαστούνι. Το 3 μπαστούνι φυσικά δεν είναι συναίσθημα και δεν είναι και θετική κάρτα όταν αναφέρεται στις σχέσεις. Μπορεί να δηλώνει τον άνθρωπο που είναι ανοιχτός και ψάχνεται. Μπορεί να δηλώνει άνθρωπο που είναι σε γάμο. Δεν είναι. Ή έναν άνθρωπο που είναι μακριά. Δηλαδή έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Πάντως δεν είναι έτσι μια θετική κάρτα αναφορικά με τις σχέσεις. Γιατί έχει αυτό το ψάχνομαι, έχει το ανοιχτή σχέση, έχει τέτοιες ερμηνείες. Και φυσικά σαν τριάρι και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Για να δούμε παρακάτω. Τα εμπόδια και τις προκλήσεις. Παιδιά, εδώ όντως κάτι υπάρχει, το οποίο είναι πολύ σοβαρό ανάμεσά σας εδώ με το 7 μπαστούνι. Γιατί το 7 μπαστούνι πολλές φορές αναφέρεται σε σχέσεις που τις απορρίπτει το κατεστημένο. Και κατεστημένο τι είναι? Η θρησκεία, η κοινωνία, οι οικογένειες, έτσι γενικά δηλαδή μια απορριπταία σχέση. Άρα υπάρχουν θέματα έτσι κι αλλιώς και τα ξέρετε πολύ καλά. Για να δούμε τη συμβουλή σας. 8 πεντάκτηνα. Το 8 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα που λέει θα πρέπει να περιμένεις ακόμα. Θα πρέπει να περιμένεις ακόμα. Έχει ακόμα πολλά στάδια να περάσει αυτή η ιστορία για να μπορέσετε να είστε μαζί. Αν μπορέσετε, θα το δούμε και με την κάρτα του αποτελέσματος. Και βέβαια απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσετε να είστε μαζί όταν έχουμε το 8 πεντάκτηνο είναι ότι οπωσδήποτε θα πρέπει και οι δύο μαζί να είστε αφοσιωμένοι σε αυτό. Δηλαδή να κάνετε άπειρες προσπάθειες, να δεσμευτείτε ότι θα κάνετε όλες αυτές τις προσπάθειες προκειμένου να είστε μαζί. Και από την άλλη πλευρά, παιδιά, δεν βλέπω τέτοια πρόθεση. Για να δούμε και την τελική μας καρτούλα. 4 κούπα. Μάλιστα. Λοιπόν, το 4 κούπα βέβαια δεν είναι μια θετική εξέλιξη. Οπότε, δυστυχώς, δεν θα είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Μείνετε εδώ στις ισορροπίες σας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιθανότατα, βέβαια, αν είναι σε γάμο, δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Και αφού δεν μπορεί να το διαχειριστεί, δεν μπορώ να διανοηθώ γιατί εξ αρχής μπήκε σε αυτή τη διαδικασία μαζί σας.
Είναι μία απορία που την έχω πάντοτε για το αντίστοιχο θέμα και φυσικά δεν πρόκειται ποτέ να πάρω απάντηση, το ξέρω. Λοιπόν, γιατί ούτε και οι ίδιοι δεν ξέρουν γιατί το κάνουν αυτό. Ή είναι απόλυτος ανώριμοι και επιπόλαιοι. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να πληγώνουν τους άλλους ανθρώπους πάρα πολύ. Που αν είναι ενάρκηση ούτε χαμπάρι δεν το παίρνουν, έτσι. Οπότε είναι μια πολύ περίεργη η ενέργεια γύρω σας αναφορικά με την αγάπη και όχι θετική ενέργεια, σχέση μη ισορροπημένη, πολύς πόνος όμως και εμπόδια σημαντικά που μπορεί να είναι είτε γάμος, είτε πολύ μεγάλη απόσταση μεταξύ σας, είτε μεγάλη διαφορά ηλικίας ή δεν ξέρω τι άλλο, θα μπορούσε υποθετικά να εξελιχθεί σε σχέση αρκεί και οι δύο να δεσμευτείτε ότι θα εργαστείτε προς αυτή την κατεύθυνση, κάτι το οποίο εγώ σας το είπα εξ αρχής το θεωρώ αδύνατο από την άλλη πλευρά, όχι από τη δική σας πλευρά, και καταλήγουμε στο 4 κούπα που είναι μία κάρτα η οποία δείχνει μία σχέση που έχει οδηγηθεί σε τέλμα, επίσης μας δηλώνει ζευγάρια τα οποία ζουν μαζί συμβατικά και ακόμη απάθεια ως προς το συναίσθημα του άλλου ανθρώπου. Γενικά δεν είναι καθόλου θετική κάρτα για τα αισθηματικά. Οπότε εδώ θεωρώ ότι μένετε εδώ και κρατάτε τις ισορροπίες σας. Δηλαδή ακόμα και αν επιστρέψει πίσω, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό με το μάγο, να ξέρετε ότι πάντοτε θα είναι με τους δικούς του ή με τους δικούς του ή με τους δικούς της όρους. Κάτι το οποίο δεν είναι προς το συμφέρον σας σε καμία περίπτωση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.